είμαστε. Απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων. Και γιατί να το κρύψουμε άλλωστε. Κάνουμε μπάμα από μακριά. Βάλτε με εμένα δίπλα από ένα άγαλμα του Απόλλωνα. Γιατί χαχά. Ποια η διαφορά. Και είμαστε και οι πρώτοι εραστές, Γι' αυτό μας ζηλεύουν οι ξένοι. Γι' αυτό βγάλαν τον Μεγαλέξανδρο την αδερφή. Ότι τα είχε λέει με τον Ηφαιστίωνα. Σιγά δεν μπορεί Αλέξανδρο. Μόνο που έμπαινε στη μάχη. Έμπαινε στη μάχη. Δηλαδή, αν ήταν αδερφή, θα μπαινε στη μάχη και θα φώναζε απάνω του σου. Εδώ μόλις το βλέπαν οι Πέρσες τα κάναν απάνω τους, όπου φύγει φύγει. Ο Αλέξανδρος ήταν σύμφωνας. Και είναι ο μόνος στην ιστορία, ο μόνος που δεν έχασε ούτε μία μάχη. Και δεν πήγε σαν κατακτητής που λένε κάποιοι, πήγε να προλάβει τους Πέρσες. Μην ξανάρθουν εδώ. Αλλά πήρε φόρα κι αυτός. Πήρε φόρα και όλο τον τότε γνωστό κόσμο τον πήγε πηδιώντας. Το μόνο κακό είναι ότι δεν είχε ανακαλύψει και την Αμερική τότε. Να την πηδήξει κι αυτή. Αυτός ήτανε πλανητάρχης. Όχι ο άλλος ο Μπούς. Ο Μπούς πλανητάρχης. Ούτε το μισό πλανηταρχίδι του Αλέξανδρου δεν είναι. Και το ωραίο, το καλύτερο, το διεκδικούν τα Σκόπια. Τι σχέση έχετε εσείς ρε με τους Μακεδόνες ρε. Τι σχέση έχετε εσείς. Δηλαδή πώς λέγονταν ο Αλέξανδρος Αλεξάνδροβιτς και ο Βουκεφάλας Ζάσταβα. Μια ζωή καθυστερημένος βρε Αλέκο. Πάντα αργεί αυτός ο άνθρωπος. Έχει ραντεβού με τον Αλέκο. Επί το έργο. Υπάρχει υπογεννητικότητα και πρέπει να βοηθήσουμε όλοι. Χαιρετίζω το ωραιότερο πλάσμα της Ιφιλίου. Χαιρετίζω την κούκλα. Η κλίση μου προωθείται. Τι δεν μετρεί γυναίκα είσαι ρε κουκλά. Τι θα γίνει, θα κατέβεις στο υπόγειο ή θα ανέβω εγώ με το ασανσέρ. Άσε με σε παρακαλώ, περιμένω κάποιον. Εγώ κάποιος είμαι, δεν μου λες ποιος σου θυμίζω. Σου θυμίζω τον Αλκιβιάδη, τον Απόλλωνα, τον Ερμή του Πραξιτέλους. Μου θυμίζει ένα μαλάκα στην Πραξιτέλους που πουλάει φιστίκια. Εγώ είμαι. Κοίταξε, επειδή είπα πριν ότι υπάρχει υπογεννητικότητα, θα ήθελες να κάνεις παιδάκια? Θα ήθελα, γιατί ρωτάς? Για να μην χρησιμοποιήσω προφυλακτικό. Εγώ τις γυναίκες, κοριτσάκι μου, τις ξέρω πολύ καλά. Πάω ωραία. Οι γυναίκες, γιατί τις ξέρω, γιατί τις λατρεύω. Ωραία. Η γυναίκα τι θέλει? Θέλει ένα αυτοκίνητο, ένα ακίνητο και ένα πουλί ευκίνητο. Το δικό σου θα είναι σίγουρα δυσκίνητο. Ναι. Μέχρι που το έχουν κάνει στο τσίρκο Μετράνο να κάνει ακροβατικά. Λυπάμαι πολύ, αλλά έρχεσαι δεύτερος. Και ποιος σου είπε τι ψάχνω για Παρθένα? Το ονοματάκι σου? Οδυσσέας. Ώστε φιστικά σε. Φυσικά σ' αρέσουν τα φιστίκια? Μ' αρέσουν. Το φιστίκωμα. Μεγάλη ιδέα έχεις για τον εαυτό σου. Λοιπόν, θα σου πω κάτι που θα σε εξητάρει, έτσι, σε εντυπωσιάσει. Το καλοκαίρι μου την έπεσε μία εγκόμενα και με πήγε στο εξοχικό της στη Νέα Μάκρη. Μόλις μπαίνω μέσα μου λέει γδίσου. Και γδύθηκα και έμεινα όπως με γέννησε η μάνα μου. Όταν είδε αυτό το κορμί, έπαθε. Γιατί κακά? Να έχεις γυμνό. Και μου λέει γδίσου. Και γδύθηκα. Και μετά? Έτσι όπως με έβλεπε, ξαφνικά μου ορμάει η γκόμενα. ένα κοψομούρικο σκυλάκι. Ονόματι Τζίτζι.
Παρολίγο να μου φάει ό,τι πολυτιμότερο έχω. Τη μύτη μου. Πάρτο, της λέω, μην το πατήσω και το κάνω μπουγάτσα. Και το πάτησες? Το πήρα στα χέρια και γυάλισα τα παπούτσια. Και αυτή πως αντέδρασε? Σούζα, και αυτή και ο Τζίτζι. Και μετά? Μετά μου λέει, πάμε έξω στην πισίνα. Και βγαίνουμε έξω στην πισίνα και πετάει τα ρούχα της και μένει γυμνή. Έπαθα εγώ. Αφροδίτη. Ξάπλωσα ενοχελικά χάμου. Έμεινα. Χριστέ μου, τι ευτυχία. Τι ευτυχία ήταν αυτό. Γυρίζει και μου λέει, χάιδεψε με λάδι. Χάιδεψε. Και αρχίζω και τη χαϊδεύω με λάδι. Τι κορμί ήταν αυτό, αλάβαστρο. Της λέω, άλυψε με τώρα και εσύ με λάδι. Και πέφτω ανάσκελα και αρχίζει και με αλήφει με λάδι. Εκεί έπαθα, ένα χεράκι απαλό. Και έτσι όπως ήμασταν αλυμένοι με λάδι, πέφτουνε κάτι σφίγγες και μας κάνουνε τούμπανο. Ο Αλέκος! Ο δικός σου? Πετάγεται μια μπεκάτσα, μπαμ μπαμ, πάρ' την κάτω. Ο Αλέκος! Έλα, Αλέκο! Γνωριζόμαστε. Ο Αλέκος δεν είσαι? Ναι, εγώ είμαι. Είδες λοιπόν. Τι συμβαίνει ρε μαγκάκι της Δεκάρας? Ο Αλέκος που σου έλεγα, ο κολλητός μου, είναι πολύ σκληρός. Οι φίλοι του το φωνάζουν εξολοθρευτή. Και εμένα οι φίλοι με φωνάζουν εγώ και ο τρυποκάριδος. Αλέκο, μην το σκοτώσεις. Αλέκο, μην τη σκοτώσεις. Τι έλεγες ρε στην κομμενά μου? Τίποτα, μιλάγαμε για κυνήγι, κύριε Αλέκο. Μωρή μπεκάτσα, τόλμησες να παρενοχλείς την κομμενά μου? Θα σου ρίξω μια στα χαμνά. Θα στραμπουλήξει το πόδι σου. Όχι ρε Αλέκο, τι είναι αυτά, Αλέκο? Αλέκο. Αυτό που έκανες πληρώνεται μόνο με αίμα. Ρουλάκι, σου έκανε καμιά ανήθικη πρόταση? Όχι, Αλέκο μου. Όχι ρε Αλέκο, τι ανήθικη πρόταση? Καταρχήν εγώ δεν παντρεύομαι ξένες. Το έχουμε έθιμο στο σόι μας να παντρευόμαστε συγγενείς. Δηλαδή τι συγγενείς? Ο πατέρας μου παντρεύτηκε τη μάνα μου. Ο παππούς μου τη γιαγιά μου. Ο θείος μου τη θεία μου. Ρε με δουλεύεις? Ετοιμάσου για τους Παραολυμπιακούς του Πεκίνου. Θα σου τσαλακώσω τη μούρη σαν αλουμινόχαρτο. Εσύ Αλέκο, μου μάτωσες τη μύτη ρε Αλέκο. Αλλά εγώ δεν θα τα αφήσω έτσι. Σοβαρά? Και τι θα κάνεις? Θα βάλω ιόδιο. Μου φαίνεται δεν έχεις καταλάβει με ποιον έχεις μπλέξει. Εμένα που με βλέπεις, έχω σκοτώσει τη μάνα μου. Και εγώ έχω σκοτώσει τον πατέρα μου. Γιατί? Γιατί δεν σκότωσε τη μάνα μου. Αυτό ήτανε. Ποια είναι η τελευταία σου επιθυμία ρε? Πότε θες να σε σκοτώσω? Μου δίνεις και διορία, να με σκοτώσεις όταν θα μπει η Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άσε ρε Αλέκο. Άσε ρε Αλέκο. Έχεις το πιστόλι και κάνεις το μάγκα, αλλά δεν με ξέρεις, ας μην είχες το πιστόλι και ζούλεγα. Πολύ καλά λοιπόν. Ξέχνα το πιστόλι. Καράτε ξέρεις? Io conosco Matao! Io Σαν και δεν τάει! Σαν και δεν τάει! Σαν και δεν τάει! Κουνιό! Σαν και δεν τάει! Πρίτς! Παιδιά σας την έσκασα, χαμογελάστε. Είστε στο Candid Camera. Ρε φίλε μας την έφερε. Την πατήσατε έτσι? Την πατήσαμε πολύ καλώς. Δεν καταλάβαμε τίποτα. Και δεν μου λες που είναι η κάμερα? Να την είναι. Και Άγιος φοβέρα θέλει.
Έτσι μου ήρθε σε μια στιγμή να του πω το πιστόλι να το χώσει εκεί που ξέρει. Αλλά μου το έχωνε αυτός. Όπα! Αχ, Ελλάδα σ' αγαπώ και το έβαλα σκοπό από γόνους να αφήσω. Και το δημογραφικό έχω βρει το μυστικό, μια για πάντα να σου λύσω. Έχω αθλητικό κορμί και ομορφιά σαν του Ερμή και καιρό δεμένα μπράτσα. Φέρτε γκόμενες σωρό όσο έχουμε καιρό, να μην χάσουμε τη ράτσα.